Το ήξερες ότι το Παράκας θεωρείται μία από τις πιο υποτιμημένες αλλά και πιο εντυπωσιακές εμπειρίες στο Περού? 250 χιλιόμετρα νότια της Λίμα ξεκινήσαμε ένα υδάτινο σαφάρι. Από δεξιά βλέπουμε τα δελφίνια, από αριστερά τις σαρδέλες. Μνημείο Παγκόσμιας Κληρονομιάς της UNESCO, αυτή η ερημική Χερσόνησος, που προστατεύει πάνω από 3.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα θαλάσσιου και ειρηνικού οικοσυστήματος. Η βαρκάδα στις νήσους Μπαλέστας σε βγάζει σε έναν κόσμο γεμάτο ζωή. Εκεί θα δεις Inca terns, πιγκουίνους, κορμοράνους και άλλα 36 είδη θαλάσσιων και χερσαίων θηλαστικών, αλλά και περισσότερα από 200 είδη πουλιών. Γι' αυτό τις λένε και καλαμπάγκος των φτωχών. Δεν χρειάζεται να πουλήσεις νεφρό για να τις δεις. Πριν μπούμε στο πέλαγος, το βλέμμα σου πέφτει στον κυροστάτη του Παράκας. Ένα γεόγλυφο 180 μέτρων χαραγμένο στην πλαγιά. Κανείς δεν ξέρει τι σημαίνει. Κάποιοι λένε πως ήταν φάρος για αρχαίους ναυτικούς. Άλλοι βλέπουν μια τρίαινα του θεού Βυρακότσα ή ακόμα και ένα δέντρο της ζωής. Η ηλικία του πάντως τοποθετείται ανάμεσα στο 200 π.Χ. με 600 μετά Χριστόν, όταν κυριαρχούσαν οι προϊγγικοί πολιτισμοί. Στο εσωτερικό της Χερσονήσου απλώνεται το Εθνικό Πάρκο Παράκας. Αμόλοφοι, κόκκινες παραλίες και θάλασσα συνθέτουν το απόλυτο σκηνικό. Οι θαλάσσιοι λέοντες σχηματίζουν αποικίες σε βράχια, θα τους δεις να λιάζονται ή και να βρυχώνται. Γεννούν τα μικρά τους τον Ιανουάριο μέχρι Μάρτι, οπότε αν επισκεφθείς τότε θα δεις λιονταράκια να μαθαίνουν κολύμπι. Οι πιγκουίνοι του Χούμπολτ είναι οι μοναδικοί πιγκουίνοι που ζουν στο Περού και στη Χιλή. Επιβιώνουν στην έρημο χάρη στο κρύο ρεύμα του Χούμπολτ που φέρνει άφθονες ατζούγες και πλανκτόν. Δεν πρόκειται για απλές φιγούρες ή ατραξιόν, αλλά για ζωντανά σύμβολα μιας μοναδικής οικολογίας που αναπτύσσεται χάρη στο ψυχρό ρεύμα του ειρηνικού. Αν λοιπόν σκοπεύεις να επισκεφτείς το Περού, μην παραλείψεις το Παράκας. Αντιθέτως, συνθίασέ το με μια επίσκεψη στην όαση Χουακατσίνα. Στην έρημο μπορείς να κάνεις αμμοδρομίες με μπάκις ή και sandboard. Εμείς το καταευχαριστηθήκαμε. Παστρικιά! 3 κιλά όμως το κάθε παπουτσία και θα το ρίξω αυτό. Τι σου πάει? Με